Είμαι ο Μιχάλης Γεωργιάδης, είμαστε στο Go Car και αυτή είναι η Ferrari χωρίς όνομα. Γιατί περισσότερο από μια έβυχη ιταλική λέξη ή έναν κωδικό αριθμό την προσδιορίζει αυτό που πραγματικά είναι, 12 κύλινδροι. Ferrari Dodici Cilindri Spider. Μέχρι να ανοίξει οροφή, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Go Car στο YouTube. Ο V12 θα είναι πάντα στον πυρήνα του DNA της Ferrari. Τον δημιούργησε ο ίδιος ο Έντζο το 1946. Τον έβαλε στο πρώτο αυτοκίνητο που βγήκε ποτέ από τις πύλες του εργοστασίου στο Μαρανέλο, την 125S. Τότε, μόλις 1500 κυβικά. Σήμερα έχουμε φτάσει στα 6,5 λίτρα. Μιλώντας για Ferrari, θεωρεί κανείς ότι όλα τα προβλήματα είναι λυμμένα. Κι όμως αυτό εδώ είναι ένα αυτοκίνητο που δίνει σκληρό αγώνα επιβίωσης. Κάνουν φοβερή συνεχή δουλειά στην εξέλιξη, απλά για να κρατήσουν τον ατμοσφαιρικό V12 χωρίς καμιά ηλεκτρική υποβοήθηση, χωρίς κανένα είδος υβριδικής τεχνολογίας στη ζωή. Είναι ένα αυτοκίνητο που όλοι λατρεύουν και όλοι θέλουν να σκοτώσουν. Κι αν κάποιοι κατηγορούν τη Ferrari για έλλειψη καινοτομίας, ότι στέρεψαν από ιδέες αναζητώντας όνομα για αυτό το αυτοκίνητο, είναι ξεκάθαρο πως το έκαναν, γιατί είναι ένας πολύ ισχυρός συμβολισμός. Να ξεκινήσουμε με μια διαπίστωση. Από κοντά είναι πολύ πιο όμορφη από ό,τι στις φωτογραφίες. Για τη σειρά των 12 κύλινδρων GT της Ferrari, η Dodici Cilindri είναι ένα τολμηρό βήμα, καθώς οι ατέλειωτες καμπύλες αντικαθίστανται από ευθείες γραμμές και γεωμετρικά μοτίβα και ο αισθησιασμός δίνει τη θέση του στην ακρίβεια και στο δυναμισμό. Και παρά την τόσο πιστή μεταφορά του κόνσεπτ της μάσκας και των εμπρός προβολέων από την Daytona 365, ίσως και την 512 BB, το σύνολο είναι σχεδιαστικά πρωτότυπο με στοιχεία περισσότερο φουτουριστικά παρά ρετρό. Τα πίσω φώτα είναι αριστοτεχνικά ενσωματωμένα σε μια ενιαία λεπτή μπάρα που συμβολίζει την εύθραυστη όσο και αρμονική ισορροπία της τεχνολογίας με την ομορφιά. Στην έκδοση GTS της δοκιμής η αισθητική προκύπτει αβίαστα. Η οροφή ανοίγει και κλείνει σε 14 μόλις δευτερόλεπτα, ακόμη και εν κινήσει, με ταχύτητα ως 45 χιλιόμετρα την ώρα. Ακούστε αυτό τον ήχο! Είναι εκπληκτικό. Συζητάμε συχνά με θαυμασμό και πολύ καλά κάνουμε για τις 9.000 στροφές του Boxster της 911 GT3. Και σκεφτείτε ότι εδώ έχουμε ένα 12 κύλινδρο που στροφάρει ως τις 9.500 στροφές. Είναι τρελό. Η σχέση CBS έχει φτάσει στο 13,5 προς 1. Έχει νέα πιστόνια από ειδικό κράμα αλουμινίου και μπιέλες τιτανίου. Χαμηλό βάρος, μείωση τριβών. Αυτή είναι η συνταγή. Χρησιμοποιούν software εξελιγμένο στη Φόρμουλα 1 για να χτίσουν την καμπύλη της ντροπής με τρίτη και τέταρτη ταχύτητα και να έχει συνεχώς ανεξάντλητη δύναμη. Η απόκριση στον γκάζ είναι ακαριά, δεν το συζητώ. Η ευστροφία συγκλονιστική. Αλλά το θέμα είναι ότι... Ακούστε τον ήχο της αλλαγής. Το θέμα είναι ότι όσο κι αν πατάς, η δύναμη δεν τελειώνει ποτέ, έρχεται συνέχεια. Κάνει 0% σε 2,9 και 8 για τα 200. Βγάζει 830 ύπους και 678 νιωτόμετρα ροπή. Ακούστε τις αλλαγές. Νέος Ασμάν 8 πιο μακριά 8η
να μειωθούν οι ρήποι. Αλλά 5% πιο κοντή τελική σχέση μετάδοσης. Ό,τι δουλειά χρειάστηκε να κάνουν στην εξαγωγή για το θέμα των ρήπων θεώρησαν ότι θα περιορίζει κάπως το μοτέρ στις μεσές και γι' αυτό έκριναν ότι πρέπει να γίνει λίγο πιο κοντή η τελική σχέση μετάδοσης. Είναι απίστευτο ότι μπορεί κάποιος να πίστευε ότι από αυτό το σύνολο λείπει η δύναμη. Το πλαίσιο είναι 15% πιο άκαμπτο σχέση με την 812, με ενισχύσεις στο parbriz, στους πύργους των αμορτισέρ και στις κολόνες. Αυτό βοηθάει στη ρύθμιση της ανάρτησης τόσο στην άνεση, και αυτό τα καταφέρει τόσο καλά ακόμη και σε ένα κακό δρόμο σαν αυτό, όσο βέβαια και στην ακρίβεια της οδικής συμπεριφοράς. Κατανομή βάρους 47,8% εμπρός, 52,2% πίσω, σχεδόν ιδανικό. Το μοτέρ, το βάρος του μοτέρ αντισταθμίζεται από το κυβότιο που είναι πίσω σε μια transaxle διάταξη. Passo corto virtuale. Έτσι λέγεται στα Ιταλικά η τετραδιεύθυνση. Οι πίσω τροχοί στρίβουν ανεξάρτητα. Είναι έτσι κι αλλιώς 20 mm πιο κοντό το μεταξώνιο από την 812, αλλά και με την τετραδιεύθυνση σου δίνει την εντύπωση ενός ακόμη πιο μικρού και ευέλικτου αυτοκινήτου. Είναι εκπληκτικό το πόσο καλά βολεύεται. Ακόμη και σε ένα στενό δρόμο σαν αυτό, η ανάρτηση είναι εκπληκτική. Magnerite φυσικά, ηλεκτρονικά ελεγχόμενα μαγνητοροϊκά αμορτισέρ. Έχει αυτή την ρύθμιση bumpy ride, πατάς μία φορά μέσα το μανετίνο και σε γυρνάει σε ένα κλικ πιο μαλακό setup σε σχέση με ό,τι είναι το γενικότερο πρόγραμμα οδήγησης που έχεις επιλέξει. Συγκλονιστικά κατεβάσματα. Αλλάζει ταχύτητες για την πλάκα χωρίς πραγματικά να χρειάζεται. Τα φρένα είναι εκπληκτικά. Είναι brake by wire, δεν υπάρχει μηχανική σύνδεση από το πεντάλ στις δαγκάνες. Αλλά η τελευταία γενιά του ABS Evo δίνει φοβερή αίσθηση και εκτός αυτού όλα συνεργάζονται τόσο υπέροχα μαζί. Το side slip control 8ης γενιάς, το ABS Evo, το Passo Corto, το Virtuale, πόσο ωραία ακούγεται. Ακόμη καλύτερα και από ό,τι είναι στην πράξη, στην οδήγηση. Λειτουργούν όλα τέλεια συγχρονισμένα μεταξύ τους για να έχεις αυτό το αποτέλεσμα, ένα αυτοκίνητο συγκροτημένο, ένα αυτοκίνητο που μπορεί να λειτουργεί σαν ένα σκληροπυρηνικό αυτοκίνητο πίστας, σαν ένα σχεδόν αγωνιστικό αυτοκίνητο και ταυτόχρονα ένα εκπληκτικό ταξιδιάρικο GT. Όχι σήμερα σε αυτόν εδώ το δρόμο, αλλά στην πραγματικότητα γι' αυτό είναι γεννημένο. Το τιμόνι είναι ξανά καθαρό. Δεν έχει το ψηφιακό μανετίνο των 296 για τις ρυθμίσεις του υβριδικού συστήματος. Εδώ έχεις ένα μανετίνο δεξιά που είναι το καλό σου τζίνι που πραγματοποιεί όλες τις οδηγικές επιθυμίες. Η Ferrari έχει εδώ και χρόνια υιοθετήσει ένα πλήρως ψηφιακό interface για την επικοινωνία ανθρώπου και μηχανής για όλες τις λειτουργίες εκτός φυσικά της οδήγησης. Ενσωματώνοντας όμως τις οθόνες σε ένα περιβάλλον ανθρωποκεντρικό που η τεχνολογία συναντά την παράδοση. Το ταμπλό που ακολουθεί τη λογική των δίδυμων μονοθεσίων, τα κομψά λεπτοκαμωμένα μπάκετ καθίσματα και όλες οι επενδύσεις φτιάχνονται ακόμη στο χέρι
από τεχνίτες που δουλεύουν ευλαβικά το αφράτο δέρμα, το ανθρακόνημα και το αλουμίνιο, δίνοντας με σεβασμό και πάθος μορφή σε ένα εθνικό σύμβολο. Έχει συγκλονιστικό έλεγχο με το τιμόνι, με τον γκάζι. Την κάνεις ό,τι θες με αυτό το θεϊκό ηλεκτρονικά έλεγχο με ένα διαφορικό. Και ακόμη και στις κλειστές στροφές νιώθεις, ώρες νιώθεις να αναπηδά από το κράτημα. Είναι απίστευτο. Απίστευτο αυτό που μπορείς να κάνεις. Το τιμόνι έχει τέλειο βάρος. Είναι όσο άμεσο πρέπει, ακριβές χωρίς να είναι νευρικό. Και πολλές φορές στρίβεις περισσότερο με τον γκάζι και λιγότερο με το τιμόνι. Η τετραδιεύθυνση αυτό που κάνει είναι να χρειάζεται τελικά λιγότερο ανάποδο. Ζυγίζεις τη γωνία της ουράς με τον γκάζι και το τιμόνι ίσια σχεδόν όπως τα τετρακίνητα. Και είναι τόσο κομψή, τόσο φινετσάτη και ταυτόχρονα τέτοιος χούλιγκαν. Η έμφαση εδώ είναι στη μηχανική πρόσφυση και αυτό την κάνει τόσο απολαυστική. Έχει ακτιβερό, υπάρχουν διοπτερίγια ενσωματωμένα στη σχεδίαση της ουράς. Κρυμμένα στην ουσία. Μιλώντας για ένα GT αυτοκίνητο, προτεραιότητα δεν είναι η μέγιστη αεροδυναμική απόδοση, αλλά η διαχείριση των θερμοκρασιών και η μείωση της αντίστασης για να προκύψουν τα νούμερα των επιδόσεων με το χαμηλότερο δυνατό τίμημα σε εκπομπές διοξειδίου του άνθρακα. Η ρύθμιση χαμηλής αντίστασης γίνεται αντιληπτή από τη μικρή γωνία των πτερυγίων ως τα 60 χιλιόμετρα την ώρα και πάνω από τα 300. Ενδιάμεσα, η κλίση τους προσαρμόζεται ανάλογα, παράγοντας κάποια κιλά αεροδυναμικής πίεσης σε συνδυασμό με τη μελετημένη σχεδίαση του πατώματος για την εξουδετερώση της άλωσης. Μετά τις 7,5 τρελαίνεται. Μετά τις 7,5 παίρνει αυτή άλλη διάσταση. Είναι συγκλονιστικό. Δεν υπάρχουν λόγια. Έχουν ξαναδώσει σε αυτό το V12 τη χαμένη του μελωδία που είχε από την F12, από την πρώτη σύγχρονη εφαρμογή του. Όχι τόσο στις μεσαίες, είπαμε η νέα εξάρτηση είναι λίγο πιο πνιγμένη, αλλά ψηλά έκανε ένα συγκλονιστικό ξέσπασμα. Πραγματικά σκίζεται το βουνό στα δύο. 6-1 πολλαπλές με ισομίκης αυλούς. Το εντυπωσιακό είναι ότι ο ήχος δεν έρχεται μόνο από πίσω από την εξάτμιση, έρχεται και από μπροστά. Νέα εισαγωγή με κοντύτερους αυλούς μεταβλητού μήκους. Ο ίδιος ο Φον Κάραγιαν είχε πει στον Έντζο για το V12 ότι έχει μια αρμονία που κανένας μαέστρος δεν μπορεί να φτιάξει. Ως απειλούμενο προς εξαφάνιση είδος, σε ένα περιβάλλον αναμφίβολα εχθρικό, κάποιες φορές χρειάζεται να παλέψει σκληρά απλά για την επιβίωση. Και εκεί που η Lamborghini υπέκυψε, η Ferrari κατάφερε να δώσει άλλον ένα κύκλο ζωής στον ανώθευτο από οποιοδήποτε είδους ηλεκτρική υποβοήθηση V12. Η Dodici Cilindri είναι πολύτιμη ως θεματοφύλακας της παράδοσης, ως ο συνεχιστής του σημαντικότερου ίσως κεφαλαίου στην ιστορία της φίρμας.